Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα νέο βίντεο. Λίγο διαφορετικό από ό,τι με έχουν συνηθίσει, αλλά πάντα ποδοσφαιρικού περιεχομένου. Είμαι εδώ με τον ABMDX. Το ξέρετε, θέλω να φανταστώ και φαντάζομαι. Όσοι δεν με ξέρετε, θα φάτε και ξύλο και θα πάτε τώρα να του κάνετε follow στο Instagram και subscribe στο κανάλι του στο YouTube. Έχουμε ανεβάσει και εκεί ένα βιντεάκι να πάτε να το δείτε. Και σήμερα γιατί είμαστε εδώ? Είμαστε εδώ, ρε φίλε, γιατί κάναμε κουιζάκια. Έχουμε κάνει ήδη ένα κουιζάκι στο δικό μου κανάλι για το Euro. Και θα κάνουμε άλλο ένα εδώ. Αλλά τώρα θα είμαστε αντίπαλοι. Πριν απαντούσαμε μαζί. Όντως. Τώρα θα είμαστε αντίπαλοι. Θα απαντήσουμε 20 γρήγορες ερωτησούλες. Γρήγορες. Σου δίνω τον χρόνο σου. Όποιος βρει τις περισσότερες. Για να δείτε τι θα κάνουμε ακριβώς. Λοιπόν, λέω να ξεκινήσεις εσύ. Ωραία. Σαν καλεσμένος. Και θα σε ρωτήσω. Πού έγινε η πρώτη διοργάνωση του Euro? Το 1960. Πού έγινε το πρώτο Euro? Πού έγινε το πρώτο Euro? Το 1960. Και έχεις για επιλογές Ολλανδία, Ισπανία, Γαλλία και Ιταλία. Νομίζω είδα την ερώτηση προηγουμένως που είπε για την Ισπανία. Και ότι το κέρδισε. Ναι, λοιπόν, βάλτε το Ισπανία νομίζω. Το λες, Ναι, για να δούμε. Ότι θα είχε γίνει κιόλας εκεί. Ήταν η Γαλλία. Εντάξει, 0-0, δεν χάνεις. Εντάξει, άμα δεν. Next up. Λοιπόν, η Δανία λέει κέρδισε λέει, το Euro το 92, ενώ είχε χάσει. Το γνωρίζουμε όλο αυτό. Στα προκριματικά. Ναι, δεν πέρασε. Δεν ξέρεις για ποιο λόγο μπήκε η Δανία. Δεν θυμάμαι. Είχα ακούσει μια ιστορία, δεν τη θυμάμαι όμως τώρα, κατάλαβες. Εσύ, το σοβαρά δεν ξέρεις. Κατέστησε. Ποια ομάδα την κατέστησε? Δεν γίνεται να μην το ξέρω. Και θα σου πω μετά την ιστορία. Ναι, είναι φοβερή ιστορία όντως. Υπάρχει μια αντικατάσταση. Να σου πω κάτι, μου κάνει η Ιουγκοσλαβία, επειδή νιώθω ότι κάπου τότε θα σταμάτησε να υφίσταται. Δώσ' το. Η Ιουγκοσλαβία. Όχι. Το έδωσα, εγώ το κλείδωσα τώρα, πάει. Πάμε λίγο. Σοβαρά δεν ξέρεις. Για κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι. Τους μαζέψαν τους παίκτες της Αυστραλίας. Αυτό να ακούς, μπράβο. Nobody fucking cares. Ποιος παίχτης από την Τσεχία ήταν top scorer στο Euro του 2004 που το πήραμε εμείς? Νομίζω ο Μπάρος. Κλειδώνεις να το δώσω. Έχεις τις επιλογές μπροστά σου, τις βλέπεις. Νομίζω ο Κόλλερ να έχει βάλει. Τις βλέπει και ο κόσμος. Ο Μπάρος είναι μαλάκα. Το δίνω. Και να αναπνέω. Άσου λες έτσι. Πόσες χώρες έχουν συμμετέχει? Πού να ξέρει. Συμμετάσχει, ναι. Στο Euro. Στα πρώτα. Στα πρώτα 5 πόσες ήταν η δομή? Ναι. Να πούμε 12. Το δώσε. Όχι. Πώς είναι το σκορ? 1-1 είμαστε. Πότε η Αγγλία πήρε την πρώτη συμμετοχή στο Euro? Το 60, το 64, το 68 ή το 72? Ρε φίλε, θα είναι, δεν γίνεται να μην είναι ρε μαλάκα, πάτε το. Το 60. Ναι, το 60, στο πρώτο θα ήταν. Το 68, φίλε μου. Μπήκανε 8 χρόνια μετά. Το γήπεδο λέει δεν ήταν host στο 1996. Πρώτα με ποιο ήτανε καλύτερα, δηλαδή δεν ξέρω κανένα. I said, hold up, wait a minute. Έγινε στην Αγγλία, Το Goodison Park θα το βάλανε. Ή το City Ground είναι, και το Villa Park θα ήταν σίγουρα. Ή το Elland Road είναι ή το City Ground. Βάλε το Elland Road. Coin flip. Το Goodison Park! Ποιος ήταν λέει ο αρχηγός της εθνικής μας ρε φίλε, στο Euro του 2004. Αν δεν το ξέρεις έφυγα. Θα φύγω μπρο, στρογγίζομαι. Βάλε ζαγοράκι, μαλάκα. 2-1, 2-1. Εντάξει τώρα, τρολάρουμε. Θα σου αρθώ. Στο τελικό του 1988, δεν θυμάμαι καν. Μάρκο Βαν Μπάστεν με το βόλι 2-0 είναι στο τελικό. Ποιος έβαλε το άλλο γκολ? Ο Χριστός και Παναγία. Θυμόμουν πόσο ήρθε αυτός ο τελικός. Πότε ήτανε? Το γκολ του Βαν Μπάστεν. Ότι ήταν με τη Σοβιετική Ένωση. Ποιος ξέρει την τελική? Που είναι δύσκολο. Περιμένουμε νικάω. Ποιος έχει φάουλ? Θεωρώ ότι έχει βάλει ο Κούμαν ένα φάουλ και δεν το θυμόταν κανένας. Γιατί είναι ανοχούλη? Μπρο, δεν περνάω καλά με τις απαντήσεις, με τις ερωτήσεις μου. Ποιος ήταν ο μοναδικός παίχτης που σκόραρε για την Αγγλία, λέει, το 92 χάσανε από το group, δεν πέρασαν καν από τους ομίλους? Ο Λίνεκερ, ο Πλάτ, ο Σμιθ ή ο Πίρς? Ο Άλαν Σμιθ είναι.
Αγχώθηκα. Το παίζω με σιγουριά, ρε μαλάκα. Η Γαλλία λέει κέρδισε το γύρο του 84 και κέρδισε 2-0 λέει την Ισπανία στο τελικό. Ποιοι παίκτες, τι? But which of their players consent of in the... Τι? Ποιος ο παίκτης της Γαλλίας πήρε κόκκινο ουσιαστικά στο 25ο λεπτό. Κλειδώνεις. Ναι. Το σκορ παραμένει 2-1. Είμαστε στη βάση. Ποιον είχαν αντίπαλο τέλος πάντων η Τσεχοσλοβακία όταν ο Πανένκα έκανε το γνωστό Πανένκα, πέναλτι. Στο τελικό του Euro του 1976 ήταν η Δυτική Γερμανία, ήταν η Ιουγκοσλαβία, ήταν η Ολλανδία ή η Ιταλία. Πάτα μου Γερμανία. Δεν μπορώ, δεν. Κλειδώνεις. Ναι. Μάλιστα. Έλα και εδώ γιατί δηλαδή, έκανε έτσι 3-1. ήταν εύκολο. Πάμε. Πόσα γκολ λέει η Ουαλία σκόραρε. Θα πω ότι είχε βάλει. Όταν αποκλείστηκε έβαλε ένα. Ήρθε 1-1 και χάσει την παράταση στα πέναλτι. Κάτι τέτοιο. Έχει φτάσει η λίστα ημιτελικά, ρε μαλάκα. Αυτό λέω στα ημιτελικά. Δεν είναι πολλά, ρε. Δηλαδή θέλω να πω 10. 12 δεν είναι. Θέλω να πω 10, αλλά μπορεί να είναι και 8. Θα πω 10. 3-2. Έφυγε το τρένο. Ξεκίνησε η αντεπίθεση. 3-2, φίλε. Πάμε. Έχουν υπάρξει 8 hat-trick Ναι. στην ιστορία του Euro. Ποιος είναι ο μοναδικός παίκτης που έχει κάνει 2 από αυτά? Ο Μίλλερ, Dieter Miller, δεν τον ξέρω τον κύριο. Ο Μισελ Πλατινί, ο Μάρκο Βαν Μπάστεν ή ο Νταβίτ Βίγια. Θα πω με τον Van Basten. Εγώ θα πήγαινα με τον Βίγια. Αλλά ο Βαν Μπάστεν είναι ο Πλατινί. Δεν το Κουβά. το ξέρω, παιδιά. Ποιος σκόραρε, λέει, το χρυσό γκολ, λέει, στην παράταση το 96 όταν κέρδισε η Γερμανία την Τσεχία. Τι να, ο Μπίρχοφ. Ο μόνος που μπορεί να το βάλει. Ναι! Παιδιά, είναι κολόφαρδος. Δεν είμαι κολόφαρδος. Δεν τους ξέρω τους άλλους και ξέρω ότι αυτός έβαζε γκολ γενικά. 3-3. Πάμε λίγο. Έφυγε εγώ στο είπα, το τρένο Θα με έφυγε. έχεις ερωτήσει. Ποιος βγήκε παίκτης του τουρνουά στο Euro του 2000. Ο Φίγκο, ο Κλάιφερτ, ο Τότι ή ο Ζιντάν. Φίγκο. Το δίνει. Νομίζω, φίλε, ότι το έχω ακούσει. Για πάντα το. Φίγκο. Τι έχεις ακούσει τώρα από Νομίζω ότι έχω ακούσει ότι το 2004 έπαιζε αντίπαλος με την εθνική και ήταν και καλά το 4 χρόνια πριν, ήταν και καλά το είχε κάνει. Ήταν τέτοιο. Όχι. Δεν ήταν. Αλλά γι' αυτό τον εγαμίσαμε. Οπότε έχω ακούσει κάτι παρόμοιο. Πάμε, δεν πειράζει. 3-3, φίλε. Ξέρω Ρονάλντο, βλέπω, είμαι φαν, μα ξέρεις πολύ. Ξέρω Ρονάλντο λέει είναι ο top scorer λέει, στο Euro λέει, στην ιστορία. Πόσα γκολ λέει έχει σκοράρει. Αχ, μπρο, το διάβασα πρόσφατα. Και εγώ το διάβασα. Στορκίζομαι. Και εγώ το διάβασα. Τι δικό μου είναι αυτό, δικό σου. Κοιλιά. Τι έπαθες. Να σου πω κάτι που με πονήρεψε. Είναι η ερώτηση 16. Άνετα το έχουν βάλει έτσι. Λες. Άνετα. Και επίσης 16 θα την ούτως ή άλλως. Το έδωσα. Το δίνεις. Ναι. Όχι, 14! Το 3-3 παραμένει και κύριοι και έχουμε τώρα εδώ πέρα την ερώτηση 17. Ποιος μάνατζερ λέει ήταν στη Γαλλία όταν το πήραν το 2000? Ο Ενζακέ, ο Ροζέ Αγλεμέρ, ο Ζακ Σαντινί ή ο Ρεϊμόν Ντομινέ? Το 3. Ποιο 3? Ο Σαντινί. Το ξέρεις? Ναι. Ο Λεμερέ. Η Ισλανδία ήταν λέει μία από τις εκπλήξεις λέει, του Euro λέει, του 2016 λέει. Από ποιον χάσανε οι Ισλανδοί στα προημιτελικά. Και έχουμε Πορτογαλία, Γερμανία, Γαλλία και Ουαλία. Η Ισλανδία είναι ο Φιμπόγκασον, ναι. Θα πάμε Πορτογαλία. Και εγώ εκεί θα πηγαίνω. Όχι! Λοιπόν, αν θα το κάνω τώρα, θα το κάνω τώρα γιατί είναι η τελευταία μου ερώτηση και μετά έχεις. Όντως! Είναι η τελευταία μου ερώτηση, είναι 3-3. Μετά πάμε σαν το εντέθαμε. Ναι. Ποιος δεν ήταν στην ομάδα της Αγγλίας Το 1996. Τζέιμι Ρέντκναπ, Φιλ Νέβιλ, Στιβ Στόουν, Ιαν Ράιτ. Εντάξει, οι δύο είναι προφανής ότι είναι μεταξύ των δύο που δεν ξέρω κανέναν να μιλήσει. Ο Ράιτ και ο Νέβιλ πρέπει να είναι. Ο Ρέντκαπ. Είναι χοντρή παγίδα αν δεν είναι κάποιος από τους δύο. Από αυτούς τους δύο που είπαμε. Το πρώτο, ρε φίλε. Εγώ ως δίχτα το πήγαινα, ελπίζω να μην είναι, ρε μπρο.
Η παγίδα. Είναι κολόπεδα. Είναι δύσκολο το quiz γενικά. Είναι αρκετά δύσκολο έτσι. Είναι τελευταία ερώτηση τώρα, άμα το βρεις. Άμα το βρω τελείωσε. Το όληξα. Σε συνάρτηση, επειδή δεν έγινε το 2020 λέει, ποιες από τις χώρες λέει κάνανε τελικά το τουρνουά. Το Αζερμπαϊτζάν. Μαλάκα, έτσι και είναι τόσο εύκολο και το πάρει. Νομίζω το Αζερμπαϊτζάν είναι, κάπου εκεί ήταν. Το πήραμε το κλειδί. Ναι, πάρ' το! Μαλάκα, τι του έδωσε, Ναι. μαλάκα, τι λέει. Τερματισμένος είμαι. Με το Αζερμπαϊτζάν τι σχέση έχει με. Ανατροπή. Τόσο. Μαλάκα, δεν μου ήρθε καν. Τις έχανα στην αρχή για να σου δημιουργήσω τέτοιο την νικάς και ήρθε η ανατροπή. Εντάξει, από 3-4. Νικήσαμε, εντάξει, νομίζω ήμουν το φαβορί. Ευχαριστώ τον Εύη για αυτό το βιντεάκι. Πηγαίνετε να δείτε και αυτό που ανεβάσαμε στο δικό του κανάλι. Like, subscribe και σας περιμένω για επόμενα βίντεο. Τσάου. Ακόμα πήγε, δεν έφτανα να την κάνω.